σου πω καταρχήν σαν και στη Στέλλα. Η Στέλλα είναι από την έτσι. Έλα. Ναι, μικρό. Ναι, ακούμε. Ρώτα λίγο τι Στέλλα, σε παρακαλώ. Στην Αιγαία Νάπα πηγαίνει το καλοκαίρι. Όχι πια. Α, εντάξει. Γιώργο, ήθελα να σε ρωτήσω τι ομάδα υποστηρίζεις από το εξωτερικό εσύ. Τι ομάδα από το εξωτερικό. Ναι. Την αγαπημένη σου. Ναι. Έψιλο βαρέλο εξωτερικό. Πώς? Έψιλο βαρέλο εξωτερικό. Δηλαδή πώς μου το εξηγείς αυτό. Ομάδα αίματος, βεβαίως. Τι ομάδα είσαι από το εξωτερικό. Αίματος. Πώς? Δεν έχω συμπάθειες. Α, εντάξει. Ξεχωριστή συμπάθεια δεν έχω. Ωραία. Λοιπόν, για χθες θέλω να σου πω λίγο. Εσύ τι ομάδα είσαι. Εγώ είμαι αεξής είμαι. Όχι, από το εξωτερικό μιλάω. Α, Μπαρσελόνα. Μπαρσελόνα. Καλή είναι κάτι, Θα με παραξένευε ή μάλλον θα με καλοποιούσε αν μου λες ότι είμαι σαν τα δεύτερα. Αμπα. Όλοι με μια ομάδα γραμμή μεγάλη και Όχι, είμαστε. από μικρός αυτή μου έκανε κλικ, μου άρεσε τα ομάδα. Μα από μικρός ήταν μεγάλη ομάδα τα Έχω και διαβάσει και ιστορία, μην νομίζεις. Ιστορία μισθαυνή. Όχι. Ακούς Γιώργο. Ρωμαϊκή. Ακούς. Έλα. Λοιπόν, για χτες για τον Πουλμπουπού εδώ, τι αντιμετώπιση ήταν αυτή προς τον ΠΑΟΚ. Πολύ με προβλημάτισε. Δεν είναι να προβληματιστείς, είναι να γελάς. Το έβλεπα χθες, άκουγα τον Κυριάκο που επικοινωνεί τηλεφωνικά κατά 2 η ώρα με τη ΝΕΤ και η πλευρά της ΝΕΤ να έχει σοπάσει εντελώς. Εντελώς, αυτό ήταν πολύ αειδιαστικό. Και να λες τώρα τι γίνεται εδώ. Τι πράγμα είναι αυτό. Δεν πληρώνει ο Κοσμάκης τώρα αυτό το πράγμα. Δηλαδή εκτός του ότι αυτοί προβάλλουν μόνο τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό ας πούμε. Μα χθες 2 παρά 10 ή 2 άρχισε να βάζει β' εθνική. Ναι, αυτό. Η β' εθνική που έχει τόσες ομάδες, έχει τόσο κόσμο που υποστηρίζουν τις ομάδες. Δηλαδή, και μιλάμε για πόλεις μεγάλες, έτσι, τα Γιάννενα, η Καβάλα, το Περιστέρι, η Νίκαια. Τώρα που ανέβηκε. Λοιπόν, ναι, η Καλαμαριά, ο Βόλος, το ένα το άλλο. Περιμένονται, υπάρχει χρόνος περιμένει. Πήγε 2 παρά 10, 2 η ώρα για να δει φάσεις γκολ από αυτά τα παιχνίδια. 2 η ώρα. Και μέχρι 2 η ώρα ασχολιόταν με το El Clásico. Γιώργο, επειδή και γενικά η ποδοσφαιρική παιδεία πιστεύω να είναι σε πολύ κατώτερο επίπεδο, αυτοί εδώ αντί να βοηθήσουν να ανέβουμε λίγο, το γραφάνε χειρότερα το πράγμα. Μάλιστα. Αυτή είναι η φιλική εφημερίδα οι οπαδικές. Σε ευχαριστώ πολύ φίλε. Γιώργο, έλα. Εδώ στην Κομωτινή σπουδάζω, εγώ φοιτητής είμαι. Ναι. Και εδώ με την παρέα μου βλέπω μια κοπέλα εσύ. Ακούς, που είναι πολύ ωραία κοπέλα. Πιστεύεις τι λέμε για αυτή. Ότι είναι ολοκληρωμένο με το την BMW M3. Μπορείτε να πάμε να δείτε και για καφέ, και για βράδυ, και για σπίτι, ό,τι θες. Ωραία μαλακία σου. Ευχαριστώ πολύ. Στο καλοκαίρι ανήκει. Άντε και καλά μας εδώ μάγους όλους τα μαγικές. Δεν κατάλαβε, είναι ψηφιές ακόμα, θα μεγάλωσε. Δεν πειράζει. Έγινε φίλε για καλά. Καλημέρα. Να σου πω και σε δεν κατάλαβε. Μα μην είμαστε. Επειδή το παραμείνεις με αυτοκίνητο. Δεν άκουσα για τι είναι. Πάρ' το,